Γεια σας παιδιά, είμαι η Νεφέλη. Ναι, είναι καλοκαίρι. Ναι, έφαγα αυτό. Γιατί είναι κρύο για μένα. Ναι, τώρα άρχισε να είναι και κρύο, γιατί έρχεται και όχι. Ακίνητα. Γιατί σας έφερα. Εδώ θα έχουμε πολλά part. Γιατί θα ολοκληρώσουμε εδώ τα καλλιτικά μου. Και σας πάρω λίγο πίσω μου. Αυτό όλο. Οπότε και αυτά τα κάτω και τα πάνω που είναι τα καλλιτικά μου εκεί. Οκ. Αυτό είναι αυτό που σας εξηγώ. Δεν είναι πάρ, ούτε ένα, ούτε δύο, ούτε τρία. Δεν είναι πάρ. Είναι το εκείνο που σας εξηγώ τι θα κάνουμε σε... Και τώρα όμως και αύριο και ό,τι μας φτάσει.